Λιγότερο δίαιτο φαγητό και... Μπαγούτη σύζυγος που μου βρήκατε, εξοχότατε. Μπαγούτη. Για μπουμπούκι, τρυφερούδι. Ο γέρικος ο γάτος θέλει τρυφερά ποντικάκια, λέμε στην πατρίδα μου. Ναι, ξέρω. Οι παροιμίες είναι παντού ίδιες, μεσχερός. Μα έλα τώρα να πούμε και καμιά σοβαρή κουβέντα. Τι είναι από τα αφεντικό σου? Τι σχέδια έχει ο Ναπολέων για μας? Ακούω. Μην ξεθαρέψετε. Το καλό που σας θέλω, μην ησυχάσετε μήτε στιγμή. Να είστε ήρεμοι και πάντα έτοιμοι για πόλεμο. Πολλές χαρές μου έκανε. Μοιάζαν αληθινές, μα ήταν. Με δάφτον ποτέ δεν ξέρεις. Βγάζει τα δόντια του για να γελάσει και μετά δαγκώνει. Λένε πως άλλαξε. Πως μόνο η Τουρκία τον ενδιαφέρει πια. Να την νικήσει και να απλωθεί. Να γίνει άρχοντα στην πόλη. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτά που λες. Γι' αυτό προσέχετε. Όλοι να προσέχουμε. Ο λύκος αλλάζει τρίχωμα. Μα το πετσί μένει πάντα ίδιο. Κινδυνεύουμε. Δεν ξέρω τι λες. Δεν την καταλαβαίνω τη λέξη. Θα πολεμήσουμε. Αυτό ξέρω μόνο. Φεύγουν όπου να είναι οι σκυπετάριδες. Ερήμωσαν τα Γιάννενα. Μαζόχτηκαν προχθές όλοι στην ύμνη να δουν την έγμη του Ζουχαραή που την πνίξανε και μετά κλειστήκαν στα σπίτια τους. Μανταλώθηκαν όλοι από φόβο. Άδειασαν τα Γιάννενα, άδειασε και το καπηλιό. Δεν βαριέσαι, μωρέ. Θα ξανάρθει η δουλειά. Κοπήκανε τα πόδια μας με όλα αυτά. Μας κόπηκε η ψυχή μια φορά με τη φροσύνη. Και να τώρα πάλι. Λίγο ακόμα και να μας καταλάβει ο Ταχύρ. Σώπα τώρα. Σώπα, έτσι. Σώπα να δούμε τι θα κάνουμε με το Ανεζόπουλο. Κάτι θα κάνει η μάνα του, δεν μπορεί. Πρέπει να βοηθήσουμε κι εμείς όμως, έτσι. Να φύγει να σωθεί το παιδί. Για την ώρα καλά είναι εκεί στο λασποπήγαδο, άστο. Σιγά μην τον άφηνα εγώ στο λασποπήγαδο. Πού το έκρυψες το παιδί, μωρέ? Το πρωί, ναι. Στη ρεματιά κάτω, στη μικρή τη σπηλιά. Ναι. Και το βράδυ στο κατόι, στο λασποπήγαδο. Τότε να πηγαίνω κάτι τη μάνα του να της τα πω. Χτυκιό θα βγάλει η κακομοίρα η Ανέσο από την αγωνία της. Όχι τώρα. Τώρα θα πας, μωρέ, κάτσε κάτω. Άμα νυχτώσει. Τώρα θα πας. Το σκοτάδι μας προστατεύει από τα μάτια του Ταχύρου. Που είναι τώρα πάνω από την πόλη και ψάχνουνε.
μου! Το παιδί μου! Πάνω στη γη είναι. Αυτό δεν σου φτάνει. Πάνω στη γη και τρέχει. Το παιδί μου! Ο Αλέξης μου! Τον έχουμε καλά κρυμμένο. Μόλις βρούμε ευκαιρία θα στον εστείλουμε. Αφήστε τον! Ήσυχο, αφήστε τον! Ανέζω. Κωνσταντί, πιάσε λίγο κρασί, τα χέρια της έχουν παγώσει. Σαν να μην είναι καλά. Ανέζω μου, τι έπαθες? Έλα γιατρέ, το κρασί. Έλα, Ανέζω μου, πιάσε λίγο, πιάσε. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Έλα, πιέστο, θα σου κάνει καλό. Πιέστο. Έλα, θα σου κάνει καλό. Έλα. Έτσι, Μπράβο. Κρύψου, Αλέξη. Κρύψου. Πέτα μακριά. Φύγε. Διώξτε τις κουκουβάλες, τις νυχτερίδες. Ή μην ανεβούνε κοντά του. Μην πάει μαζί της στα νερά της λίμνης. Όχι μαζί της. Την τρώνε τα χέλια τώρα. Μακριά, παιδάκι μου, εσύ μακριά. Μετά θα έρθω. Όταν θα ξημερώσει τα μεσάνυχτα. Μαζί σου, αγόρι μου. Κωνσταντί, άνοιξε την καταπακτή να την πάμε στο κελάρι. Σε λίγο θα αρχίσει να φωνάζει. Φουκαριάρα. Τι έπαθε? Δεν βλέπεις, βρε χαμένε? Να κοιμηθώ. Να ονειρευτώ. Και όταν ξυπνήσω να μ' αλλού. Και το παιδί μου βασιλιά σε παραμύθι. Μη μακριά. Μη μου το κυνηγάτε. Ένα το έχω. Ένα το. Όλο. Έτσι. Μη με κυνηγάτε. Γυρνούσα από τον Κωνσταντί και τη βρήκα. Θα σου πω μετά. Κυρά μου, πού ήσουν τόσες ώρες? Μα τι έπαθε? Δεν ξέρω. Τη βρήκα μόνη της στα σκοτάδια. Ψήνεται από τον πυρετό. Την ξαναπιάσαν οι θερμές. Ανάθεμά τους αντίχριστους. Ταράξανε τον κόσμο με τα φωνικά τους. Κυρία Χρυσή, φέρε λίγο χαμομήλι ζεστό και πετσέτες με κρύο νερό. Το πηγάδι. Ναι, αλλά τώρα πήγαινε. Θα σκοτώσω. Θα πεθάνω. Θα με σκοτώσω. Το ξέρω. Ήρθε η μάνα.
πάλι στον ύπνο μου χτες βράδυ. Πιο αγριεμένη από άλλες φορές. Αργεί ο Αλής. Αργείς κι εσύ. Γι' αυτό δεν μπορώ να ησυχάσω. Σκοτώνει λάθος ανθρώπους σε λάθος στιγμές. Αυτά μου είπε και με έσκιαξε. Θα γίνουν όλα κατά πως πρέπει. Με τη σειρά τους. Το έχω κάνει όρκο. Πρώτα θα πληρώσουν οι σουλιώτες και μετά οι γαρδικιώτες. Κι άλλο όρκο είχες κάνει. Μα τον πάτησες. Δεν τον πάτησα. Εδώ τον έχω μες στην καρδιά μου. Ζωντανό τον κρατάω. Τα δικά σου βράδια είναι ήσυχα. Τα δικά μου μαρτύριο. Ο ύπνος μου κόλαση. Και ο δικός μου δεν είναι καλύτερος. Μα τον κουλαντρίζω. Βάζω την εκδίκηση να κοιμηθεί για να μην τρελαθώ. Έχω έγνοιες, Χαϊνίτσα. Φταίς, γιατρέ μου. Εγώ όμως πέρασε πάνω μου η ατίμωση και δεν μπορώ να ξεχάσω. Μου τρώει την ψυχή ο βιασμός. Τη μάνα η ατίμωση την έστειλε στον τάφο. Σάπισε η ψυχή της. Σάπισαν τα μέσα της. Έτσι είπαν οι γιατροί. Ποιος τους πιστεύει? Ας τους να λένε, δεν ξέρουν τι λένε. Η ψυχή της σάπισε από την τροπή. Γι' αυτό δεν ησυχάζει. Και εσύ εκδικέσαι άλλους κι άλλες. Αυτό είναι δική μου δουλειά. Για δική μου η απόφαση. Μάζεψε τα λόγια σου και περίμενε. Θα έρθει η ώρα να πάρουμε εκδίκηση. Μάθε να περιμένεις για να πάρεις πίσω σωστά αίμα. Τράβα τώρα στα παιδιά σου. Τράβα γιατί οργίζομαι και δεν πρέπει. Γιατί? Θα με στείλεις και εμένα στη λίμνη σαν την άλλη? Μην μιλάς άλλο. Σώπα. Αυτή που πέθανε πνιγμένη δεν είναι για εκδίκηση. Για διδαχή είναι. Για μήνυμα μαζί. Άμα σηκωθούνε κανένα βράδυ, όλοι αυτοί που βρίσκονται μες στα νερά θα μπουν στο κάστρο άραγε. Πιστεύεις στα στοιχεία, Πασά μου? Πιστεύω στην εκδίκηση. Εγώ εκδικούμε άλλους. Εμένα άραγε ποιος? Αν πρέπει να μπει και αυτό σε τάξη, θα μπει. Γι' αυτό σε φώναξα. Να σου δώσω εντολές. Δεν πρέπει να χαθούν φόροι τώρα που θα λείψω. Το κράτος είναι μεγάλο, έχει έξοδα. Πολέμους. Όπως το έχεις οργανώσει πάει μόνο του το πράγμα. Κυλάει σαν το νερό στα βλάκι. Οι εισπράκτορες γυρίζουν τις περιφέρειες και μαζεύουν γρόσια. Ξέρουν από την αρχή τι θα μαζέψουν. Τα δηλώνουν και τα φέρνουν. Οι εισπράκτορες θέλουν προσοχή. Και πίεση. Ένα σου λένε αυτοί πως υπολογίζουν.